Οι οίκοι μόδας ξαφνικά εμφανίστηκαν, ο ευρωπαϊκός αέρας είχε έρθει για τα καλά. Αναρωτιέμαι όμως αν υπήρχε ετοιμοτυπία στους χορούς και αν υπάρχει κάτι καταγεγραμμένο που να ξυπνά όλη αυτή την ετοιμοτυπία που υπήρχε τότε. Υπάρχει καταγεγραμμένη ετοιμοτυπία σε ένα βιβλίο του 1969 από ένα Γιώργο Δημοτάκη, Χανιώτη, ο οποίος περιγράφει ακριβώς αυτή την ετοιμοτυπία, όπου υπήρχε καταρχήν μια πρόσκληση για να μπορέσει να συμμετέχει στις χώρες περίδες αυτές ή τις χώρες ημερίδες. Και υπήρχε υποχρεωτικό dressing code, δηλαδή ο καβαλιέρος ήταν ντυμένος με smoking, παπηγιόν, κολάρο, παπούτσια λουστραρισμένα μαύρα. Η ντάμα ήταν ντυμένα με τουαλέτες εποχής φορώντας ντεκολτέ. Και κάποιος, όταν είχαν χρήματα, οι καβαλιέροι φορούσαν και φράκο. Για να μπορέσει να εξελιχθεί η βραδιά όμως με συγκεκριμένο τρόπο, καταρχήν υπήρχε ένας τελετάρχης. Ο τελετάρχης τυχοκολούσε το πρόγραμμα των χωρών έξω από την αίθουσα για να ξέρουν ακριβώς πώς θα γινόταν η χορή. Οπότε η συνηθισμένη χορή ήταν βάλς, πάντα ο βασιλιός του χώρου ήταν το βάλς, πρώτα το βάλς, ακολουθούσαν οι λανσέδες, η πόλκα, η μαζούρκα, το πάντε κέρι καντρίλιες στο πρώτο μέρος. Υπήρχε ένα διάλειμμα για ρεπό γεύμα και μετά ακολουθούσε κριτικός χορός, η εθνική χορή. Ο τρόπος τώρα που ζει ο καβαλιέρος από την τάμα να χορέψει ήταν ιδιαίτερος, διότι έπρεπε, αν τη γνώριζε, μπορούσε να συνοδεύσει το χορό, αν δεν τη γνώριζε όμως, έπρεπε να πάρει την άδεια των συνοδών της. Η ντάμα στη συνέχεια συμβουλευόταν ένα μικρό καρνέ που ήταν δεμένο στο λαιμό της, μια χρυσή αλυσίδα, και έβλεπε αν είχε υποσχεθεί κάπου αλλού το χορό. Αν είχε υποσχεθεί το χορό, δεν χόρευε με συγκεκριμένο καβαλιέρο, αλλά δεν χόρευε και καθόλου εκείνον το χορό για να μην γίνει παρεξήγηση. Και ακολουθούσε, όταν έπαιρνε, μπορούσε να χορέψει, τότε χόρευε ελεύθερα το χορό αυτό. Μπορούμε να αποτυπώσουμε λίγο την εμφάνιση των γυναικών, τα φορέματα, και να βάλουμε δηλαδή στον κριτικό χάρτη πόλη και την εμφάνιση των χορευτών. Υπήρχαν δηλαδή διαφορές από νομό σε νομό στην εμφάνιση των χορευτών? Όχι ιδιαίτερα, διότι το dress code της εποχής, δεν μετράμε τώρα δεκαετίες του 10 και του 20, ήταν αυστηρό. Γενικότερα ήταν μια κοινωνία η οποία πήγαινε με πολύ αργούς ρυθμούς και το ντύσιμο ήταν πάρα πολύ σημαντικό, ειδικά στην αστική τάξη, η οποία συγκεκριμένο ντύσιμο. Δηλαδή πάντα υπήρχε το ημίψιλο καπέλο, υπήρχε το μπαστούνάκι, υπήρχε το μακρύ, η ρεντιγκότα, η ρεπούμπλικα όπως λέμε, υπήρχε το μαύρο παπούτσι, το παπηγιόν ήταν επίσημες, μπορεί να υπήρχε γραβάτα βεβαίως, έτσι, ήταν το επίσημη ενδυμασία στους άντρες. Οι γυναίκες τώρα φορούσαν μακριές τουαλέτες, οι οποίες ήταν μέχρι την άκρη των ποδιών, μέχρι στους αστραγάλους, και το σώμα δηλαδή καλυπτόταν πλήρως το σώμα, με σφιχτούς κορσέδες όπως είναι γνωστό, υπήρχε όμως πάντα ένα μικρό ντεκολτέ. Αυτό το ντεκολτέ τώρα δημιούργησε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα στην δυτική κοινωνία της Κρήτης γενικότερα και είναι πολύ ενδιαφέρουσα η αντιπαράθεση που έγινε μεταξύ της συντηρητικής μερίδας κοινωνίας μαζί με την προοδευτική. Συγκεκριμένα το 1902 στην εφημερίδα Νέα Έρευνα, ο Παύλος Βλαστός, ο πατέρας του κρητικού χρονογραφήματος, της κρητικής λαογραφίας, αναφέρει σε συνέχειες, πρωτοσέλιδα άρθρα, κατακεραυνώνει τους νέους αυτούς χορούς, καθότι ο ίδιος ήταν βυζαντινός ψάλτης και ένας άνθρωπος πολύ αυστηρών αρχών. Κατακεραυνώνει τους ντεκολτέδες, όπως ονομάζει, υποτιμητικά, και φυσικά την ευρωπαϊκή μουσική, προτιμούσε τη βυζαντινή.